Σας καλωσορίζω λοιπόν στο νέο μας μάθημα. Έξω έχει 40 βαθμούς. Δυστυχώς εμείς ακόμα και εγώ είμαστε στην πόλη. Οπότε τι μπορούμε να κάνουμε για να περάσουμε την ώρα μας? Να παίξουμε με τους φίλους μας. Συγγνώμη. Έχουμε δει λοιπόν πως να φτιάξουμε το πάτωμά μας. Έχουμε δει να φτιάξουμε πυλώνες. Έχουμε φτιάξει τα roller pin μας. Έχουμε φτιάξει το foam cutter μας. Και έρχεται η ώρα να πάμε λοιπόν στο σπίτι ενός γνωστού που θα μαζευτούμε να παίξουμε. Πώς θα κουβαλήσουμε όμως τα ζαράκια μας? Σε αυτά τα παιχνίδια παίζουν πολλών ειδών ζάρια. Παίζουν τετράπλευρα, 20πλευρα, το εξάπλευρο το κλασικό, 10πλευρα. Τι γίνεται τώρα? Πολλοί τα φυλάνε σε μια βελούδινη θήκη και τα κουβαλάνε μαζί τους. Είναι ωραίο, ο καθένας διαλέγει ένα χρώμα, ένα μοτίβο, κάτι που του αρέσει και το παίρνει και το χρησιμοποιεί. Εμένα μου φαίνεται λίγο βαρετό όμως το βελούδινο το σακουλάκι. Δεν ταιριάζει. Οπότε τι θα κάνουμε σήμερα? Θα πάρουμε αυτό εδώ το μπαουλάκι, το οποίο μπορούμε να το βρούμε σε οποιοδήποτε κατάστημα Art and Hobby ή ακόμα και σε κάποιο βιβλίο χαρτοπολείο, και θα το μετατρέψουμε. Σε τι θα το μετατρέψουμε? Θα το μετατρέψουμε σε ένα από τα πιο συνηθισμένα λοιπόν και παράξενα πλάσματα του D&D. Θα το μετατρέψουμε σε ένα Mimic. Τι είναι το Mimic? Καταρχήν να πούμε ότι Mimic μπορεί να είναι ένα οποιοδήποτε αντικείμενο στο παιχνίδι. Δεν είναι μόνο τα μπαούλα. Πας να ανοίξεις τον μπαούλο, βγάζει δόντια, σε μασάει, ήταν παγίδα, την πάτησες, πάμε για άλλα. Μπορεί να είναι μια βιβλιοθήκη. Μπορεί να είναι μια πόρτα. Υπάρχει ακόμα, έχει αναφερθεί ακόμα και Mimic βιβλίο. Πάει ο άλλος να το ανοίξει, ο Adventurer, γίνεται Mimic, του τρώει το χέρι, του τρώει όλο, δεν ξέρω και εγώ τι. Λοιπόν, είναι ένα πολύ κλασικό, πολύ ιδιαίτερο πλάσμα. Στην πραγματικότητα είναι ένα τέρας το οποίο καμουφλάρεται, μεταμφιέζεται σε ντούκι. Αυτό λοιπόν θα φτιάξουμε εμείς σήμερα. Έχουμε λοιπόν το μπαουλάκι μας, έχω βγάλει το κούμπο από εδώ πέρα. 4 βιδούλες είναι, οι τρυπούλες που μένουν δεν μας ενδιαφέρει γιατί θα καλυφθούν με αυτό που θα φτιάξουμε. Και έχω εδώ λοιπόν, το έχω κλείσει σε σακούλες για να μην ξεραθεί γιατί ξέρετε πάρα πολύ εύκολα. Και έχουμε εδώ λοιπόν τον πυλό μας. Τι θα κάνουμε τώρα λοιπόν? Θέλουμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα ωραίο χαμόγελο στο Mimic μας, να του δώσουμε μια ωραία οδοντοστοιχεία. Θα φτιάξουμε, το σημερινό μάθημα έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Δεν ξέρω αν έχετε δει τα δόντια του κροκόδιλου, πως κουμπώνει το ένα δόντι ανάμεσα στα δύο άλλα, πως τικαρώνει. Αυτό το εφέ θέλουμε να πετύχουμε λοιπόν. Θα φτιάξουμε λοιπόν πολλά μικρά, θα κάνουμε μια μπαλίτσα. Αυτή την μπαλίτσα θα την πιέσουμε από τη μια πλευρά και θα ρολάρουμε. Θα μας προκύψει λοιπόν κάτι τέτοιο. Αυτό εδώ, μη σας ενδιαφέρει αν έχει ατέλειες, μπορούμε να τα λιάνουμε μετά με λίγο νεράκι, αν βουτήξουμε το δάχτυλό μας και το τρίψουμε. Αλλά και ατέλειες να έχει, τις στέλνουμε τις ατέλειες, να δείχνουν ότι είναι πραγματικά δόντια, δεν είναι πλαστικά. Είναι ένα πλάσμα το οποίο τρώει πανοπλίες, τρώει ανθρώπους, τρώει ό,τι βρει. Δεν θα είναι τα δόντια του μέσα στη λευκάδα και στην ομορφιά, θα είναι με σπασίματα, με ρογμές. Και επίσης θα τραβήξουμε και κάποιες γραμμές εμείς κάθετα. Αν δείτε τα δόντια του κροκόδιου και λιγότερα, έχουμε κάποιες γραμμές τα οποία προσθέτουν στην αντοχή του δοντιού. Και παίρνοντας λοιπόν τον μπαούλο μας, θα αρχίσουμε στο χείλος εδώ πέρα να κολλάμε τα δόντια. Κατά αντιστοιχεία, στην κάτω πλευρά θα βάλουμε δόντι με τη μύτη προς τα πάνω. Για να κολλήσει τώρα λίγο εδώ στο μπαουλάκι μας να μας βοηθήσει, θα πάρουμε μια σταγονίτσα νερό, θα τη βάλω εδώ πέρα στον μπαούλο, ξύλινο, δεν μας πειράζει, όσοι άλλους μετά θα περαστούν βερνίκια, θα περαστούν πολλά. Και με αυτή τη ζέστα σε γνώση και σε χρόνο τετέο τους ή άλλους. Λοιπόν, θα το πιέσουμε λίγο και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν έχουμε βάλει το πρώτο μας δόντι. Λοιπόν, δεν θα κάτσω να βλέπετε να φτιάχνω δόντια στη σειρά. Θα σταματήσω για λίγο εδώ το βίντεο, θα φτιάξω τα δοντάκια και επιστρέφω αμέσως. Τα δόντια λοιπόν έχουν στεγνώσει, τα έκοψα, τα κόλλησα, βλέπετε. Είναι στεγνά, τα ασφάλισα και το καθένα με μία σταγονίτσα κόλλα
στιγμής, για την ώρα δηλαδή να μας φύγουν. Βλέπετε έχω χαράξει λεπτομέρειες επάνω στα δόντια. Δεν είναι σε καμία περίπτωση ίδια, δεν είναι σε καμία περίπτωση τέλεια. Εδώ για παράδειγμα βλέπετε έχω ένα σπασμένο. Δεν πειράζει. Ένα τέτοιο πλάσμα σίγουρα θα έχει και κάποιο σπασμένο δόντι. Τώρα βέβαια δεν ξέρω που πάει κάτι τέτοιο για οδοντίατρο, αλλά αυτό είναι άλλη λεπτομέρεια. Το δύσκολο είναι στα πλαϊνά να φροντίσετε να ανοιγοκλίνει το κουτί χωρίς να παρασύρει το ένα δόντι το άλλο. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Πάμε να φτιάξουμε τα ούλα του πλάσματος. Τα δόντια δεν βγαίνουν από το ξύλο, πρέπει το πλάσμα να έχει ούλα. Λοιπόν, θα ανοίξουμε πάλι το πυλό μας που τον έχουμε τυλίξει καλά για να μην μας στεγνώσει, γιατί στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Και τώρα ειδικά με αυτή τη ζέστη και με το αεράκι που έχει, στεγνώνει για πλάκα. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα κομμάτι και θα το απλώσουμε. Θα βγάλω το παλικάρι από τη μέση και θα το απλώσουμε, θα το κάνουμε ένα κορδόνι. Θα το πατήσουμε να ανοίξει και θα πάρουμε το σεντουκάκι μας και θα αρχίσουμε από την άκρη να καλύπτουμε σιγά σιγά τα δόντια. Εκεί που ενώνεται με το ξύλο, ο πυλός, θα το πιέσουμε να φτιάξουμε μια αίσθηση σβησίματος, ότι είναι ενσωματωμένο, δηλαδή ξύλο και σάρκα είναι ένα. Αυτό βέβαια είναι πιο εύκολο να το λες πάνω να το κάνεις, ειδικά άμα τα χέρια σου είναι σαν τα δικά μου, που δεν πιάνουν και ιδιαίτερα. Όλους παραδόξως υπολόγισα το μήκος του κορδονιού σωστά. Να στο κολλήσουμε για την ώρα έτσι λίγο πρόχειρα. Ακριβώς μάλιστα, μπράβο. Το πιέσω από πάνω. Το καλό είναι ότι είναι πυλός, οπότε ό,τι πρόβλημα δούμε διορθώνεται στην πορεία. Έχει κάποιο χρόνο δηλαδή για να τον δουλέψουμε, δεν θα πήξει άμεσα. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα κάτι λεπτό. Τι να πάρουμε όμως? Ένα καλαμάκι για σουβλάκι. Τέλειο. Λοιπόν, και θα πιέσουμε να μπει ο πυλός μέσα ανάμεσα στα δόντια. Το ρολάρουμε έτσι λιγάκι. Πιέσουμε και το κάτω μέρος που πιάνει στο δόντι.
Προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι αληθοφανές και όχι κάτι καρτουνίστικο. Οπότε πριν το ξεκινήσω σαν κατασκευή είδα κάποιες εικόνες πως είναι το σαγόνι για παράδειγμα του κροκόδιλου και του αλιγάτορα, πως είναι φτιαγμένα τα δόντια τους, πως είναι τοποθετημένα στο στόμα τους. Οπότε έχω περίπου μια ιδέα πως πρέπει να το βάλω, πως πρέπει να το σχηματίσω. Κάπου είχα και ένα ποτηράκι άνατο. Με λίγο νεράκι, το βρέξουμε λίγο, το μπυλό, να κολλήσει και λίγο με το ξύλο, να γίνει και λίγο πιο εύπλαστος. Με το δάχτυλό μας θα πάρουμε, να δείξουμε λίγο το δάχτυλό μας μέσα στο νεράκι. Το κάνουμε το ίδιο και στην πλευρά που πιάνει πάνω στο δόντι. Να το σβήσουμε λίγο, να μην φαίνεται τόσο ξεχωριστό το κομμάτι του ούλου από το δόντι. Να δίνει την αίσθηση ότι είναι κάτι το οργανικό που ξεπηδάει το δόντι μέσα από το ούλο. Δεν είναι απόλυτα διακριτή η γραμμή που συμβαίνει αυτό. Και επίσης θα σβήσουμε με αυτόν τον τρόπο και τυχόν σπασίματα στον πυλό, έτσι όπως τον πατήσαμε τώρα, τα οποία δεν ταιριάζουν σε ούλα. Τα δόντια έχουν σπασίματα, τα ούλα δεν μπορούν να έχουν σπασίματα. Και όπως είπα, προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι το αληθοφανές. Μη σας τρομάζει που το ξύλο βρέχεται, έχει πάρα πολύ ζέστη, θα στεγνώσει αυτό αμέσως, δηλαδή άμα το ανοίξω και το αφήσω λίγο στο παράθυρο, σε 10 λεπτάκια θα είναι ολόστεγνο. Μην το φοβάστε δηλαδή, είναι λίγο τσαπατσούλικη δουλειά έτσι όπως το έχω σκεφτεί, αλλά αυτόν τον τρόπο σκέφτηκα, αυτόν τον τρόπο δείχνω. Σίγουρα, άμα ψάξετε και άλλα μαθήματα, θα βρείτε πολλούς τρόπους να κάνετε. Το έχω ξαναπεί, για κάθε τι υπάρχουν πολλοί τρόποι. Το πόσο σκέφτεται το καθένας είναι άλλη υπόθεση. Εμείς είμαστε εδώ για να δείχνουμε ιδέες. Πάρτε εσείς αυτή την ιδέα και βελτιώστε την αν μπορείτε. Αυτό είναι το ζητούμενο. Λοιπόν, να κάνουμε και μερικές γραμμές με τη μύτη του καλαμάκι, κάνουμε και μερικές γραμμές στα ούλα. Δεν μπορεί τα ούλα να είναι ολόισια, εντάξει είπαμε.
Προσπαθούμε λίγο να το κάνουμε σαν να έχει το κάθε δόντι τη θήκη του, το μέρος ακριβώς του ούλου που το καλύπτει. Όλες αυτές οι λεπτομέρειες μετά με το βάψιμο θα δείξουν, πιστεύω, καταπληκτικά. Ανοίγουμε κιόλας. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι το αποτέλεσμα για το πάνω μέρος. Βλέπετε ότι σιγά σιγά αρχίζει και φαίνεται πιο δεμένο σαν κατασκευή. Αρχίζει και δείχνει πιο σωστά. Λοιπόν, κάνω την ίδια διαδικασία για το κάτω σαγόνι. Τα αφήνω να στεγνώσει και επανέρχομαι. Η διαδικασία έχει γίνει και για το κάτω σαγόνι, για το Mimic μας. Βλέπουμε το αποτέλεσμα είναι αρκετά εντυπωσιακό. Όσο πάει και αγριεύει η κατασκευή, αρχίζει να δείχνει τα δόντια της. Χαζό λογοπαίγνιο. Μπας περιπτώσει. Τι θέλουμε να κάνουμε τώρα. Φτιάξαμε το εξωτερικό. Οι περισσότεροι όταν φτιάχνουν ένα Mimic για μάτια του βάζουν κάποιες μπίλιες εδώ ίσως, κάτι εξωτερικό εν πάση περιπτώσει. Εγώ πώς το σκέφτηκα το συγκεκριμένο λοιπόν. Είναι ένα πλάσμα το οποίο καμουφλάρεται σε σεντούκι. Αν το καλοσκεφτούμε μοιάζει με όστρακο, με οστρακοειδές, με κάποιο μύδι. Ωραία. Τα πλάσματα αυτά, ό,τι όργανο έχουν, είναι εσωτερικό. Και επειδή πρόσφατα είδα και ένα βιντεάκι σχετικά με ένα παλιό παιχνίδι που δεν ξέρω αν το ξέρετε ή αν έχετε παίξει, το Soul River, υπήρχε εκεί ένα πλάσμα πλοκαμόμορφο, έτσι καλαμαρόμορφο, το οποίο τα μάτια, και αν ψάξετε κιόλας και στο Google, αν γκουγκλάρετε Octopus Eye για παράδειγμα, θα δείτε ότι τα μάτια των χταποδιών, η κόρη είναι κάπως έτσι. Αυτό το σχήμα είναι σαν να έχει ένα οχτάρι, όχι συμπληρωμένο. Λοιπόν, τι θέλω τώρα εγώ. Θέλω όταν θα ανοίγει το σεντούκι, στο πάτο κανονικά θα είναι τα ζαράκια μας. Γιατί αυτό είναι ένα dice box, το είπαμε. Όταν θα ανοίγει το σεντούκι, θέλω να φαίνεται, να ξεδιπλώνεται εκείνη τη στιγμή όλη η φρίκη του να σε κοιτάει αυτό το πράγμα μέσα στα μάτια. Δηλαδή, να ανοίγεις το σεντούκι και αυτό που θα αντικρίζεις εκτός από τα ζάρια να είναι αυτό. Ένα μάτι εδώ το οποίο θα σε κοιτάζει. Αυτό το έχω φτιάξει από πιο νωρίς, έχει πήξει, έχει στεγνώσει ήδη, είναι ξερό, είναι έτοιμο. Οπότε τι θέλω τώρα. Θα πάρω λίγο πυλό, να φτιάξω λίγο το εσωτερικό στο καπάκι εδώ πέρα. Θα το κάνουμε έτσι λίγο οργανικό, δηλαδή το πιο τέλειο θα ήταν να μπορούσα να είχα τις ικανότητες, τις γλυπτικές ικανότητες του να το κάνω σαν σύστημα χόνδρων και ινών σάρκινων. Επειδή τέτοιες ικανότητες δεν τις έχω, η αλήθεια να λέγεται, ουδής τέλειος, πολύ απλά θα γεμίσω το χώρο αυτό εδώ με πυλό, στον οποίο μετά επάνω, εκτός ότι θα σφινώσω το μάτι, στον οποίο επάνω θα φτιάξω κάποιες γραμμές, να το προσπαθήσω τουλάχιστον να το κάνω λίγο να μοιάζει οργανικό. Να μοιάζει ίσως με αυτό που βλέπουμε όταν ανοίγουμε ένα στρίδι, ένα οστραχόδερμο.
Η όλη διαδικασία έχει γίνει δύσκολη γιατί είναι και τα δόντια τώρα στη μέση. Αυτό ίσως να πρέπει να το έχω κάνει πρώτο. Αλλά εντάξει, εν πάση περιπτώσει, όπως είπα, δεν έρχεται και όλη η κατασκευή στο μυαλό έτοιμη. Κάποια πράγματα προκύπτουν στην πορεία. Μπορούσα να είχα βάλει και εγώ 2 μπίλιες στην κορφή και να πω ότι είναι τα μάτια του. Εντάξει. Δεν ήθελα. Επίσης να σας πω ότι λόγω του πυλού το κουτάκι έχει βαρύνει αρκετά. Βέβαια στο τέλος, αφού βαφτεί και ολοκληρωθεί σαν κατασκευή, θα περαστεί ολόκληρο κλασικά με κόλλα για να το προστατεύσει και να το κλειδώσει εντός εισαγωγικών. Παρόλα αυτά, αν θέλετε, μπορείτε αντί για τον κλασικό πυλό, υπάρχει άλλος ένας πυλός, ο οποίος λέγεται soft clay, όχι soft clay, light clay νομίζω, εν πάση περιπτώσει, ο οποίος όταν πήξει, εκτός ότι είναι πανάλαφρος, όταν πήξει, όταν στεγνώσει, το προϊόν που δίνει είναι σαν τα ζουλιχτά παιχνίδια που έχουν τα παιδιά για το μπάνιο που τα ζουλάσει και ξαναεπανέρχονται στο σχήμα τους, είναι έτσι και είναι πολύ πιο ελαφρύ. Βέβαια είναι πιο ακριβό σαν υλικό και ίσως να βολεύει και εκείνο. Εγώ τώρα εν πάση περιπτώσει αυτό είχα στο μυαλό μου, αυτό υλοποιώ. Βάλουμε λίγο νεράκι, να το κολλήσουμε. Κάνω και κάποιες γραμμές. Λίγο νεράκι. Το μόνο που με ανησυχεί είναι ότι στο βάψιμο μετά θα είναι πολύ μεγάλη ταλαιπωρία του. Αλλά εντάξει. Δεν το φτιάχνουμε κάτι, δεν το φτιάχνουμε ούτε με συμβόλαιο ούτε βιαστικά. Το φτιάχνουμε για να το ευχαριστηθούμε εμείς. Πάνω απ' όλα. Και για την έκφραση που θα έχουν οι άλλοι όταν θα το δούνε. Γιατί αυτό δεν νομίζω να αφήσει ασυγκίνητους πολλούς που θα το δούνε γενικότερα. Θα βγει αρκετά εντυπωσιακό σαν κατασκευή. Το απλώσω λίγο νερό με το πινέλο. Θα φτιάξει γραμμές και το πινέλο δηλαδή. Τώρα αυτά βέβαια είναι πράγματα που δεν τα έχω ξανακάνει κι εγώ. Δεν ξέρω καν αν θα πετύχουνε ή πως θα είναι ακριβώς το τελικό αποτέλεσμα. Έχω μια ιδέα, αλλά δεν έχω... Τι κάνω, τέλος πάντων. Αλλά δεν έχω ακριβή εικόνα του τι θα προκύψει. Πώς θα προκύψει μάλλον. Οπότε μπήκε και το μάτι μας. Στην πορεία θα δω ίσως να του βάλω κάποιο κομματάκι δέρμα εδώ να μην ανοίγει μέχρι τέλος και πέφτει το καπάκι και σκάει. Ανοίγει μέχρι ένα σημείο, να ανοίγει μέχρι εδώ για παράδειγμα. Θα το δούμε. Η κατασκευή αποκτά μόνη της σιγά σιγά ζωή, οπότε ό,τι χρειαστεί θα το δούμε στην πορεία.
Η πλάκα είναι ότι αν έχω βγάλει το κλείδωμα, με το να εφαρμόζουν τα δόντια μεταξύ τους, είναι σαν κλείδωμα. Κάνει το ίδιο εφέ. Κάνει το ίδιο, έχει το ίδιο αποτέλεσμα. Οπότε, το αφήνουμε να στεγνώσει παντού, για να μην κάνουμε καμία ζημιά σε ό,τι έχουμε φτιάξει μέχρι τώρα. Και επανερχόμαστε. Επιστρέφουμε λοιπόν. Το Mimic μας έχει μείνει 2 μέρες ολόκληρες για να στεγνώσει. Το έχω περάσει και μαύρο παντού, το πρώτο στρώμα. Σαν αποτέλεσμα πιστεύω ότι είναι πολύ εντυπωσιακό. Αν σκεφτεί κανείς ότι ξεκίνησα με ένα απλό ξύλινο κουτάκι, έχει κάνει ολόκληρη μεταμόρφωση. Θα κάνουμε τώρα μια προσπάθεια να το βάψουμε. Τώρα σε αυτό το τομέα ελπίζω να το πάω καλά, δεν έχω ιδιαίτερες ικανότητες στο βάψιμο, αλλά θα κάνω ό,τι μπορώ. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσω να βάφω απ' έξω και σιγά σιγά να πάω στο εσωτερικό. Δηλαδή θα βάλω καφέ το κουτί, το μέρος του σεντουκιού που φαίνεται, θα βαφτούν τα ούλα και τελευταία ίσως να βαφτούν τα δόντια. Και μετά θα περάσω στο εσωτερικό, στο μάτι και στον πάτο του μπαούλου. Ανάλογα αν με χωράει ο πάτος του μπαούλου, πιθανόν να κάνω και κάτι ακόμα. Θα δω αν στο βάθος με φτάνει. Οπότε για πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάμε το καφέ μας. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Αλλά τι να κάνουμε, θυσίες για την τέχνη. Το πάνω μέρος στο καπάκι είναι σχεδόν αυτούσιο. Τώρα σε κάποια σημεία που ίσως να έχει ούλο, από το Mimic θα δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Ίσως να κάνουμε ένα σβήσιμο ανάμεσα στα 2 χρώματα.
Όσοι έχουν βάψει στο σπίτι τους και έχουν κάνει κοψίματα σε γωνίες ξέρουν ακριβώς πώς νιώθω τώρα. Είναι ακριβώς η ίδια αίσθηση. Όταν βάφεις γωνίες. Μετά από όλη αυτή την ώρα λοιπόν, αρκετά μεγάλη ταλαιπωρία, το αποτέλεσμα ακόμα δεν δείχνει όπως το θέλω, αλλά μπορώ να πω ότι είναι αρκετά εντυπωσιακό, ότι με ένα απλό πέρασμα χρώματος, απλά χρώματα δείχνει τόσο απειλητικό. Λοιπόν, το περνάω δεύτερα χέρια, κάνω διορθώσεις, βάζω σκιές και επιστρέφουμε να το δούμε τελειωμένο επιτέλους. Το Mimic μας είναι έτοιμο. Δύσκολη η περίπτωσή του. Μπορώ να πω ότι με ταλαιπώρησε αρκετά, αλλά το αποτέλεσμα με ανταμείβει επίσης πάρα πολύ. Έχει βγει άκρως εντυπωσιακό. Η διαδικασία ήταν η κλασική, μετά που το όψα, έκανα dry wash, μετά περάστηκε το νεράκι που καθάριζε τα πινέλα σαν wash και μετά ξανά dry brush. Το συγκεκριμένο δεν το πέρασα με κόλλα, το πέρασα με νεύτη, με βερνίκι νευτιού, το οποίο το έχει σκληρίνει, τα δόντια έχουν σκληρίνει, δηλαδή δεν είναι ευαίσθητα, δεν είναι πυλός πλέον σκέτος να σπάσει. Έβαλα και μια λυσιδίτσα στο πλάι για να μην ανοίγει μέχρι τέρμα και πέφτει. Οπότε το εφέ που ήθελα να πετύχω, να ανοίγει το κουτάκι και να σε βλέπει, το πέτυχα και με το παραπάνω. Τώρα λοιπόν είμαι βέβαιος ότι τα ζαράκια μου είναι ασφαλή. Θα τα κουβαλήσω μαζί μου όπου θέλω και δεν θα τολμήσει κανένας να προσπαθήσει να τα πάρει από αυτό εδώ το φύλακα. Συγγνώμη. Λοιπόν, δύσκολη κατασκευή. Αυτά κατάφερα εγώ, μπορείτε να τα καταφέρετε κι εσείς. Είναι ίσως η πιο μεγάλη, πιο πολύπλοκη κατασκευή που έχουμε φτιάξει μέχρι τώρα. Οπότε, ελπίζω να φτιάξετε τα δικά σας. Θα με χαροποιήσει πάρα πολύ να δω δικά σας. Και αυτό που λέω πάντα, πάρτε το και κάντε το δικό σας. Αν σκεφτείτε κάποιο άλλο τρόπο να το φτιάξετε, πολύ ευχαρίστως. Αν κάτι πιο απλό, κάτι πιο γρήγορο, πολύ ευχαρίστως να το δείξουμε, να το συζητήσουμε. Λοιπόν, αυτά από μένα λοιπόν. Καλές δημιουργίες, να είστε καλά και ρίξτε για καμιά βουτιά, εποχή που είναι, μέρες που είναι, ρίξτε για καμιά βουτιά να δροσιστούμε λιγάκι. Καλή συνέχεια.